Το δικό του όραμα για την Ελλάδα, για την περιφέρεια αλλά και το ΠΑΣΟΚ παρουσίασε από τα Γιάννενα όπου βρέθηκε ο υποψήφιος για την ηγεσία του ΠΑΣΟΚ Μιχάλης Κατρίνης, ο οποίος μίλησε σε συγκέντρωση φίλων και στελεχών που έγινε στο ξενοδοχείο του ΛΑΚ. Ο κύριος Κατρίνης παρουσίασε το δικό του σχέδιο, τη δική του πρόταση για ένα βιώσιμο αναπτυξιακό πρότυπο για τη χώρα με έμφαση στην ανάπτυξη της περιφέρειας. Καθώς επίσης μίλησε και για ελαφρύσεις φορολογικές αλλά και για στήριξη των παραγωγικών επενδύσεων για να σταματήσει, όπως είπε μεταξύ άλλων, η ελληνική οικονομία να είναι οικονομία υπηρεσιών και κατανάλωσης και να προχωρήσουμε στην παραγωγή προϊόντων. Η Ήπειρος, όπως είπε, είναι φτωχότερη από το 2015, όταν δηλαδή η χώρα βρισκόταν στην εποχή της κρίσης και των μνημονίων. Το ΑΕΠ της περιφέρειας Ήπειρου το 2015 είναι υψηλότερο από το ΑΕΠ του 2020, σύμφωνα με στοιχεία της Eurostat. Πρέπει να μπει ένα τέλος, είπε χαρακτηριστικά, στη διαρκή φτωχοποίηση και ερημοποίηση της Ήπειρου. Ενώ ταυτόχρονα έστειλε μήνυμα νίκης για τις εκλογές της 6ης Οκτωβρίου. Η μαζική συμμετοχή θα δώσει την πνοή στο ΠΑΣΟ, θα δώσει την καθαρή εντολή το ΠΑΣΟ να φτιάξει μια μεγάλη παράταξη, η οποία θα είναι ένα κόμμα εξουσίας, μια δύναμη ικανή να κυβερνήσει, πραγματική απειλή για τη Νέα Δημοκρατία. Αυτό που ζητούν οι πολίτες για να αποκτήσουν διέξοδο και έκφραση έναντι της σημερινής διακυβέρνησης. Και βεβαίως όλα αυτά έχουν σχέση και συναρτώνται με το μήνυμα των πολιτών στις ευρωεκλογές του Ιουνίου. Ένα μήνυμα διπλό αλλά και καθαρό την ίδια στιγμή. Από τη μία η κόπωση και η απογοήτευση από τη σημερινή κυβέρνηση, όπου πλέον δεν μπορεί να πείσει ότι μπορεί να αλλάξει τα κακώς κείμενα, να βελτιώσει τη ζωή, να διορθώσει κάποια πράγματα για την καθημερινότητα των πολιτών, και από την άλλη το μήνυμα ότι ναι, χρειαζόμαστε μία παράταξη που όχι μόνο να ισχυροποιηθεί ως αντιπολίτευση, αλλά είναι ικανή να κερδίσει τη Νέα Δημοκρατία και να μας απαλλάξει από τη σημερινή κυβέρνηση, όχι προφανώς για να ράψουν κάποιοι κοστούμια εντός ΠΑΣΟΚ, αλλά γιατί βάσιμα κάποιοι ελπίζουν ότι μια καινούργια κυβέρνηση θα κάνει μια διαφορετική πολιτική για τη ζωή και την καθημερινότητα των πολιτών. Αυτό όμως σημαίνει ότι το ΠΑΣΟΚ πρέπει με σαφήνεια, με καθαρότητα να τοποθετηθεί στο πολιτικό σκηνικό, επαναπροσδιορίζοντας το στίγμα του, επαναπροσδιορίζοντας τις καθαρές του θέσεις και στοχεύοντας σε συγκεκριμένες κοινωνικές και επαγγελματικές τάξεις. Να πει δηλαδή καθαρά με ποιους είναι, ποιους εκπροσωπεί σήμερα, για ποιους βρίσκεται στο πολιτικό σκηνικό και να πει επίσης καθαρά με ποιους δεν είναι και δεν μπορεί να βρεθεί σε ένα πλαίσιο συμμαχίας ή συμπόρευσης σε όλη αυτή την κατάσταση κοινωνική και πολιτική. Άρα το ΠΑΣΟΚ ξεκάθαρα να πει ότι ναι, είναι η παράταξη που πιστεύει ότι η υγεία είναι αγαθό και δικαίωμα για όλους τους πολίτες, ανεξαρτήτως της οικονομικής του κατάστασης. Ανεξαρτήτως αν είναι ασφαλισμένη ή ανασφάλιστη, αν είναι πλούσιοι ή φτωχοί, ανεξαρτήτως της επαγγελματικής του ιδιότητας. Γιατί και το ΠΑΣΟΚ ξεβιβάστηκε στα χρόνια της οικονομικής κρίσης με λογικές αποδοτικότητας συστήματος που έθεταν φραγμούς στους ανασφάλιστους συμπολίτες μας, σε ένα σύστημα υγείας, τη μεγαλύτερη κοινωνική κατάκτηση μεταπολίτευσης, το ΕΣΥ, τη μεγαλύτερη κοινωνική αλλαγή με τη σφραγίδα της πρώτης κυβέρνησης του ΠΑΣΟ, του Ανδρέα Παπανδρέου, του Παρασκευά Αγριλού, του Γιώργου Γεννηματά, που έκανε την υγεία αγαθό και δικαίωμα για όλους τους πολίτες σε όλη τη χώρα. Ένα σύστημα υγείας που άντεξε μέσα στην πανδημία και θυμάστε τότε τον κύριο Μητσοτάκη να υπόσχεται και να λέει ότι θα στελεχώσει τα νοσοκομεία, θα κάνει προσλήψεις σε γιατρούς για να δούμε τη σημερινή κατάσταση εγκατάληψης των νοσοκομείων, των κέντρων υγείας, και βέβαια αυτή η εικόνα είναι πολύ πιο έντονη στην ελληνική περιφέρεια με τα νοσοκομεία να είναι υποστελεχωμένα παρά τις φιλότιμες προσπάθειες εργαζόμενων, γιατρών, προσωπικού. Δυστυχώς τα νοσοκομεία σήμερα είναι υποστελεχωμένα. Γιατί? Γιατί είναι πολιτική απόφαση της κυβέρνησης να μετατρέψει το ΕΣΥ σε ένα προνοιακού τύπου σύστημα βασικών παροχών, και από εκεί και πέρα μόνο όποιος έχει οικονομική δυνατότητα μπορεί να έχει και ποιοτικές υπηρεσίες υγείας. Το ΠΑΣΟΚ λοιπόν πρέπει να αντιταχθεί στεναρά. Πρέπει με ισχυρό τρόπο και θέληση
να διεκδικήσει το ΕΣΥ να είναι προσβάσιμο σε όλους, χωρίς όρους ασφαλιστικής ικανότητας ή το πόσο μακριά μένει κανείς ή ποια είναι η οικονομική του δυνατότητα. Άρα το ΕΣΥ να είναι η νέα κοινωνική κατάκτηση του 2030. Μια αναγέννηση όμως συστήματος υγείας που πραγματικά θα είναι προσβάσιμο σε όλους και θα παρέχει ποιοτικές υπηρεσίες σε όλους τους πολίτες όπως ήταν και παραμένει τώρα ανάμεσα. Για το ΠΑΣΟΚ λοιπόν πρέπει αυτό να είναι στην πρώτη γραμμή της πολιτικής προτεραιότητας. Είμαστε με τους ανθρώπους του πρωτογενούς τομέα, τους γεωργούς, τους κτηνοτρόφους. Εξάλλου και εγώ εκλέγομαι σε έναν από τις περιφέρειες και γνωρίζω πολύ καλά τα προβλήματα των ανθρώπων της υπαίθρου, προβλήματα τα οποία δεν είναι πολύ διαφορετικά από αυτά εδώ, στα Γιάννενα, στην Ήπειρο. Μια περιοχή και μια περιφέρεια η οποία είναι εγκαταλελειμμένη, της οποίας το ΑΕΠ το 2020 είναι χαμηλότερο από το ΑΕΠ το 2015 μέσα στη δίνη της κρίσης και με βάση τα στοιχεία της Eurostat. Στις 6 Οκτωβρίου υπάρχουν οι επιλογές της στασιμότητας και της παρακμής. Υπάρχει όμως και η επιλογή της ρήξης και της ελπίδας, είπε μεταξύ άλλων ο κ. Κατρίνης, καλώντας όλους να στείλουν μήνυμα νίκης στις εκλογές της 6 Οκτωβρίου για την εκλογή Προέδρου του ΠΑΣΟΚ. Εδώ από τα Γιάννενα θέλω να δώσω έμφαση σε ένα νέο σχέδιο για την Ελλάδα που περνάει μέσα από την περιφερειακή ανάπτυξη, από την αναζωογόνηση της υπαίθρου, από το ζωντάνεμα των χωριών μας, με έμφαση στην παραγωγή, με έμφαση στους ανθρώπους της ελληνικής επαρχίας. Είναι στόχος για το ΠΑΣΟΚ, πρέπει να γίνει και προτεραιότητα η περιφερειακή ανάπτυξη, η αναζωογόνηση της υπαίθρου, η στήριξη της επαρχίας, τα χωριά μας να αποκτήσουν και πάλι πνοή. Είναι δημιουργική κατά την άποψή σας όλη αυτή η συζήτηση που γίνεται με αφορμή τις προεδρικές εκλογές? Νομίζω ότι πρέπει να γίνει περισσότερο ουσιαστική, να μιλήσουμε και για τις επιλογές του ΠΑΣΟΚ και βεβαίως για τα προβλήματα των πολιτών και για τις επιλογές που πρέπει να κάνει η χώρα. Μια χώρα πρέπει να είναι εξωστρεφής, αυτοδύναμη, μια χώρα πρέπει να έχει περήφανη εξωτερική πολιτική. Θεωρώ ότι στις επόμενες 2 εβδομάδες θα μιλήσουμε καθαρά, ανοιχτά, για αυτά που ενοχλούν τους πολίτες, για αυτά που οι πολίτες θέλουν αλλαγές, τομές και ανατροπές. Για το ΠΑΣΟΚ πρέπει να έρθει σε ρήξη με συμφέροντα, κατεστημένες λογικές και να συνδέθηκε πάλι με κινηματική λογική, με τις δυνάμεις που το στήριξαν και το πίστεψαν.